Η θεραπεία με τον Botox έχει διπλό όφελος, γιατί από τη μια λειτουργεί θεραπευτικά, μειώνοντας τις βαθιές ρητίδες και εξαφανίζοντας τις ρητίδες μεσαίου βάθους, αλλά από την άλλη λειτουργεί και προληπτικά όταν γίνεται σε μικρότερες ηλικίες, κοντά στα 30 χρόνια, γιατί δεν επιτρέπει στο πρόσωπο να σχηματίσει ρητίδες, με αποτέλεσμα να επιβραδύνει πολύ τη διαδικασία της γύρανσης. Πολύ μικρές δόσεις του φαρμάκου χορηγούνται με πολύ λεπτές ενεσούλες, σύριγγες ενσουλίνης στο μη, που είναι υπεύθυνος για τη δημιουργία της ρητίδας και ο μυς αυτός χαλαρώνει. Το αποτέλεσμα της θεραπείας διαρκούν μέχρι και 6 μήνες και μετά απαιτείται ανανέωση. Το Botox επιτυχάνει ένα πολύ φυσικό αισθητικό αποτέλεσμα, καθώς το πρόσωπο δείχνει να είναι φρέσκο και ξεκούραστο, ακόμα και μετά από μια ημέρα με πολύ βαρύ πρόγραμμα εργασίας, και οι υπόλοιποι το αντιλαμβάνονται ως ένα πρόσωπο νεανικότερο. Ένα επιπλέον όφελος της θεραπείας, το οποίο έγινε πρόσφατα γνωστό, είναι ότι ελαττώνονται οι πονοκέφαλοι, οι οποίοι είναι στην πλειοψηφία τους κεφαλαργίες τάσης, οφείλονται δηλαδή σε σύσπαση των μειών του μετώπου και του αυχένα.